Τζόγλου, θέλω στο κλείσιμο της εκπομπής να συνοψίσουμε λοιπόν και να πούμε τα εξής. Ότι, τι μας είπε ο κύριος Συμφιετζόγλου όσον αφορά το κόμμα Πατριώτες, τέλος οι μαυρογιαλούροι, τέλος αυτοί που πουλούσαν πατριωτισμό και ζητούσαν φράγκα, τέλος κάποια άλλα πράγματα, είπε ότι έκανε και κάποια λάθη. Όποιος θέλει λοιπόν να επικοινωνήσει με τον κύριο Συμφιετζόγλου, με το κόμμα Πατριώτες, το κινητό σας το έχουμε δείξει κάτω στο σούπερ, παίρνετε απευθείας τον ίδιο, τέρμα και οι γραμματείς και οι φαρισαίοι, μιλάτε απευθείας με τον κύριο Συμφιετζόγλου. Θέλω στο κλείσιμο μία τελευταία ερώτηση πάνω σε αυτά που είπατε. Αύριο το πρωί πηγαίνετε εσείς, ας πούμε, σε ένα μεγάλο κανάλι και τους λέτε θέλω παιδιά να βγω σε μία εκπομπή, 10 λεπτά, πόσα θέλετε, πάρτε τα, βγάλτε με. Θα σας βγάλουν? Εγώ έκανα το εξής κόλπο. Είπα στον οικονομικό μου διευθυντή να πάρει ένα μεγάλο κανάλι και να πει ότι θέλουμε μια εκπομπή, έχουμε διαθέσιμο ένα σημαντικό ποσό. Ο οικονομικός διευθυντής του καναλιού το βρήκε ικανοποιητικό. Λέει βεβαίως να το κάνουμε κτλ. Στο τέλος όμως λέει με συγχωρείς, δεν ρώτησα ποιος θα παρουσιαστεί εκ μέρους σας. Λέει ο κύριος Συμφιετζόγλου. Α, λέει, με συγχωρείς, λέει, δεν μπορούμε να... Κάνει τζιζ. Ναι, δεν γίνεται, λέει. Καλά, δεν συμφωνήσαμε προηγουμένως. Συμφωνήσαμε, αλλά με συγχωρείς, λέει, δεν έχω τέτοια δυνατότητα. Οπότε δεν είναι θέμα χρημάτων, είναι θέμα προσώπου στη δική σας περίπτωση. Είναι θέμα πολιτικής. Ο Μητσοτάκης σας έκοψε. Εγώ κατήγγειλα το Μητσοτάκη ότι παίρνει προμήθειες και στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Γιατί δεν ήρθε να μου πει πόσα πήρε από τον Περιστέρη όταν του δίνει τα έργα με 0% έκπτωση, όταν εγώ μπορούσα να τα κάνω με 50%. Για το βόρειο τμήμα στο Ε65 δεν λέτε? Το βόρειο τμήμα το Ε65. Και είχαμε πάρει με κανονικούς διαγωνισμούς επί ΣΥΡΙΖΑ το έργο Πάτρα Πύργος, το οποίο θα είχε τελειώσει πριν από 2 χρόνια και ακόμα δεν έχουν τελειώσει. Το ξανάδωσα σε εκείνους οι οποίοι το πήρανε και καταγγέλλω και το Κωστάκη Αχιλλέα Καραμανλή ως το χειρότερο υπουργό που πέρασε από τα δημόσια έργα και δεν έχει τελειώσει ακόμα ο δρόμος και σκοτώνονται ακόμα άνθρωποι. Και όχι μόνο δεν έχει τελειώσει ο δρόμος, αλλά όταν τελειώσει επί 30 χρόνια οι πατρινοί, οι ηλιώτες και όσοι περνάνε από τον δρόμο θα πληρώνουν και διόδια.